ο Μαχλάς, είναι ο Μαχλάς, δεν έχουν καμία σχέση με το Παναθηναϊκό. Τραβάει βιντεάκια. Δεν έχουμε καμία σχέση με το Παναθηναϊκό, λέει ο Μπούμπας. Ο Μαχλάς δεν ήξερε τίποτα. Αλλά τώρα με λέγανε να λες για τον Παναθηναϊκό στην Ευρώπη, μαλακία. Άμα στην Ελλάδα, δεν θα άμα λέγεις ομάδα στην Ελλάδα, δεν θα έκανατε καθώς αδίδετε στα παιχνίδια. Εγώ ξέρω ότι έχω ριβάλ, είχα ριβάλ, είχα Τζιοβάνι. Είχα πάρει, δεν τον Περκάμπραβα. Γελίας, Α, είχε έρθει και ο τέτοιος, πώς το λέγανε τα Βραζιλιά. Έλα ρε μαλάκα. Δεν τραβάω ρε μαλάκα. Έμεσα φέτος με την Κέρκυρα και παρόλα αυτά μου δώσαμε κάτι παιχνίδι. Και εσύ πέρυσι με έθινες από την 26η διαγωνιστική μέχρι την 30η. Γιατί ρε φίλε, γιατί δεν είναι παιχνίδι, γιατί ήταν αδιάφορος. Και δεν θα πλήσεις μεγάλη ομάδα διάφορος. Ο Ντίξ το τραβάει, θα μας βγάλει στο ίντερνετ το γελάει. Στο γιο του γιο θα βγάλω μαλάκα. Φραντής λέει για το Ράμος ρε μαλάκα, μεγάλος παίκτης λέει. Γάμα Εθνική Βραζιλίας, έπαιζε και από όλη η έποκα που ξεκινάνε. Ο Άρης έχει φέρει τέσσερις καραβιές τέτοιες παίκτες. Το Παναθηναϊκό δεν μπορείς να το πιάσεις στο μας. Δεν μπορείς. Μπορείς να σκουπίσεις τον κόλλο με τη συμβάση του πρώτου Παναθηναϊκού. Αυτό το όνομα... Με το προφίληξης τώρα που καθαρίζει τι οικολογικό πράγμα είναι. Μισό. Ο Ολυμπιακός είναι η μεγαλύτερη ομάδα της Ελλάδας. Άμα θα αρέσει, άμα θα αρέσει. Άμα είναι πήγαινε στο πρωτάθλημα της Κύπρου, να παίζεις με την ανόρθωση με το Κετσβάγια. Είναι 50 χρόνια και παίζει ακόμα μπάλα. Όπως εσύ λες για την Ελλάδα για το πρωτάθλημα. Εγώ μιλάω με στοιχεία. Τι λέει η Ευρώπη σε εκτός εδώ. Στοιχεία βρε Χρήστο. Δεν είσαι αστυνόμος, μπέκας είσαι. Με στοιχεία. Με στοιχεία. Και ωραίος και καλή. Δεν έχει Σε τι πες μας λίγο για το Ράμος εσύ ρε φίλε. Πες μας λίγο για το Ράμος στην Πεχταρά. Πεχταρά στο τι Δεν λέω τίποτα. Αυτό στρατής για τον Νούνιες. Πώς φαίνεται ο Νούνιες τώρα. Νούνιες πλαράς. Άμα σε βγει όμως. Άμα σε βγει χοντρός και γρήγορος, τριγικόπλο. Τριγικόπλο, πάρτα. Χρήστο. Ο Ρίγης, ρε ο Ντίγκης, έπαιξε 5 μπάτους που ράτησε το παιδί.